Έτοιμος για όλα τα ενδεχόμενα είναι ο στρατηγός Χαλίφα Χαφτάρ που απείλησε με στρατιωτικό πλήγμα τις δυνάμεις της Τουρκίας σε περίπτωση που θα επιχειρήσουν να εισβάλλουν στο έδαφος της Λιβύης. Ο Εθνικός Λιβυκός Στρατός έχει στείλει τέλεση γράφου 72 ωρών στις φιλοτουρκικές πολιτοφυλακές να αποσυρθούν από την Τρίπολη και τη Σύρτη, τονίζοντας ότι σε διαφορετική περίπτωση θα συνεχίσει τους βομβαρδισμούς εναντίον τους. Προειδοποιούμε όλες τις χώρες, την Τουρκία και όποιες άλλες, κατά των προσπαθειών δημιουργίας γέφυρας για τις τουρκικές δυνάμεις σε λιβικό έδαφος. Κάθε ύποπτος στόχος ή μεταφορέας τρομοκρατικών ή τουρκικών ομάδων θα καταστρέφεται. Την ίδια ώρα, ο Τούρκος πρόεδρος Ρετζέπ Ταγίπ Ερντογάν δήλωσε ότι η Άγκυρα δεν μπορεί να παραμένει σιωπηλή απέναντι σε μισθοφόρους όπως η υποστηριζόμενη από την Ρωσία εταιρεία Βάγνερ που στηρίζει τις δυνάμεις του Χαλίφα Χαφτάρ. Το Ρωσικό Υπουργείο Εξωτερικών εντωμεταξύ ανακοίνωσε ότι μια ενδεχόμενη αποστολή τουρκικών στρατευμάτων στη Λιβύη προκαλεί έντονη ανησυχία στη Μόσχα. Πηγή εντός του Υπουργείου ανέφερε ότι η Συμφωνία Λιβύης-Τουρκίας εγείρει πολλά ερωτήματα. Στην ετήσια συνέντευξη τύπου που παραχώρησε ο Ρώσος Πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν στις 19 Δεκεμβρίου, τόνισε ότι ο τερματισμός των εχθροπραξιών και η επίτευξη συμφωνίας μεταξύ των αντιμαχόμενων πλευρών θα ήταν η καλύτερη λύση για τη διένεξη στη Λιβύη. Η κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας της Λιβύης υπό τον Φάγεζ Αλ-Σάραντ ζήτησε από 5 φίλες χώρες, μεταξύ αυτών και οι Ηνωμένες Πολιτείες, τη σύναψη διμερών συμφωνιών, προκειμένου να τη βοηθήσουν να αποθήσει την επίθεση του στρατηγού Χαφτάρ στην πρωτεύουσα Τρίπολη.